Υπάρχει πάντα στον άνθρωπο ένα ερώτημα, μάλλον υπαρξιακό. Υπάρχει άραγε παράδεισος? Υπάρχει. Όλοι όσοι έχουν επισκεφτεί τις Μαλδίβες μπορούν να το επιβεβαιώσουν. Οι Ραξεύσκοι, συνδυάζοντας και συνδέοντας την κάθε κολεξιόν με ένα συγκεκριμένο προορισμό, αυτή τη φορά ταξίδεψε στον Παράδεισο και έντυσε τη Ζέτα με ρούχα σχεδιασμένα και αγγελικά πλασμένα για τη νέα κολεξιόν Ραξεύσκι Άνοιξη-καλοκαίρι 2008. Από την άλλη, με την επιλογή του συγκεκριμένου προορισμού, η εταιρεία θέλησε να δείξει και την ευαισθησία της απέναντι στο περιβάλλον. Να προβάλλει φυσικές ομορφιές που σε λίγα χρόνια, κατά τα λεγόμενα των επιστημόνων, δεν θα υπάρχουν. Οι Μαλδίβες, τουριστικός παράδεισος στον Ινδικό ωκεανό, οι οποίες έχουν μόλις 2 μέτρα υψόμετρο, ενδέχεται μέσα στα επόμενα 100 χρόνια να εξαφανιστούν λόγω της κλιματικής αλλαγής και της ανόδου της στάθμης της θάλασσας. Οι Μαλδίβες, 850 χιλιόμετρα νότια της Ινδίας, αποτελούν ένα σύμπλεγμα 1.192 κοραλιογενών νησιών, τα περισσότερα από τα οποία είναι ακατοίκητα και έχουν πληθυσμό περίπου 380.000 κατοίκων. Ο νέος πρόεδρος της χώρας σχεδιάζει ήδη να αγοράσει γη, η οποία θα γίνει η νέα πατρίδα για τους απογόνους των ανθρώπων που κατοικούν σήμερα στις Μαλδίβες. Το Dream Travel είχε οργανώσει και αυτό το ταξίδι μας πολύ καλά, μια και μας πρότεινε 2 νησάκια εκπληκτικά και διαφορετικού κόνσεπτ. Το παραδεισένιο Σονέβα Φούσι, που απέχει 25 λεπτά από το αεροδρόμιο του Μάλε με υδροπλάνο, εμπειρία μοναδική το υδροπλάνο, αν εξαιρέσουμε το θόρυβο, και στη συνέχεια το Σονέβα Γκίλι. Κάθε ξενοδοχείο και διαφορετικό νησί, που όμως οι κατασκευές τους όσον αφορά τα υλικά που χρησιμοποίησαν, αλλά και η αρχιτεκτονική τους, σέβεται απόλυτα το περιβάλλον.
Το καλοκαίρι σε αυτή τη γωνιά της γης δεν τελειώνει ποτέ. Και αν κάποιες φορές την ηρεμία και τη γαλήνη έρχονται να ταράξουν οι μουσώνες από τον νότο, Μάιο με Οκτώβριο, αυτό δεν διαρκεί παρά ελάχιστα, γιατί πάνω από τον Ισημερινό βασιλεύει πάντα ο ήλιος. Το μαγιό και τα παρεό είναι το μόνο που χρειάζεται ο ταξιδιώτης, μαζί με ένα καλό αντιλιακό και βιβλία για τις ώρες της χαλάρωσης δίπλα στις απέραντες αμμουδιές με τους φοίνικες. Τα παπούτσια μας τα πήραν και μας τα δώσαν στο τέλος του ταξιδιού. Πολλά νησάκια είναι ολόκληρα ένα ξενοδοχειακό συγκρότημα και τα πιο ωραία δωμάτια είναι αυτά που στηρίζονται σε ξύλινους πασάλους μέσα στη θάλασσα. Παρόλη τη γαλήνη του τοπίου, κανείς δεν αισθάνεται ποτέ να βαριέται. Άλλωστε, οι οργανωμένες εκδρομές στα κοντινά νησάκια, κρουαζιέρες με κότερα, βόλτες με ελικόπτερα και υδροπλάνα, καταδύσεις και πολυτελή ρεστοράν με γευστικές προκλήσεις, δεν αφήνουν κανένα να πλήξει.